Ακούτε τις σιρήνες της άσκησης Παρμενίων στο Αργοστόλι. Βρισκόμαστε στον Κούταβο. Ο κόσμος παίρνει το καφεδάκι του για μια ανησυχία. Θα ακολουθήσει και δεύτερη. Άσκηση είναι, άσκηση! Άσκηση! Μην ανησυχείτε, άσκηση είναι! Του παραλαμβάνουμε όπλο και κράνο! Άσκηση για να λειτουργούν οι σιρήνες! Πες μου που θα παραλάβω το όπλο μου και το κράνος μου! Έτοιμος, Είμαι μάχη μου! Έτοιμο πόλεμος! Έτοιμο! Αχρίαστα να είναι, με ειρήνη να ζούμε!